Μεσολάβηση! Μια μπουκιά! Μείωσε κατ' σου φίλε! Θυμίσου τα ψάρια είναι φίλοι, όχι φαΐ! Φαΐ! Τόνι, πρόσεχε! Θα φάω ψάρι απόψε! Θυμίσου τα στάδια, φίλε! Μια μπουκίτσα! Γεια σας! Είναι αδιέξοδο! Πρέπει να υπάρχει τρόπος να φύγουμε! Ποιος είναι? Τόρι, βοήθησέ με να φύγουμε! Συγγνώμη, ελάτε αργότερα, τώρα φεύγουμε. Εντάξει, δεν υπάρχει έξοδος. Πρέπει να υπάρχει έξοδος. Κοίτα, εδώ υπάρχει κάτι. Διαφύγει. Αναρωτιέμαι τι θα πει αυτό. Παράξενο, γράφεται πως η λέξη διαφύγει. Ήρθε ο Χάρχας! Μια στιγμή. Ξέρεις να διαβάζεις? Διαβάζω. Σωστά, ξέρω να διαβάζω.